πάρουν το rebound του παίκτης του Ολυμπιακού. Θα κλέψει όμως ο Παπαδογιάννης και με lay-up. Ο Παπαδογιάννη, το αντίπαλο το Νότα, θέλει να τον νικήσει. Θα πάρει το φάουλ. Αλλαγή για την ομάδα του Ολυμπιακού με τον Στάκοβιτς εκτός αγώνα και τον Μπουζούλα να παίρνει τη θέση του για 1 και 18 για τη λήξη του τρίτου 10 λεπτού. Εύστοχος στη βολή. Παπαδογιάννης φτάνει τους 4. Εύστοχος και στη δεύτερη.